Ποιος κινεί όμως τα νήματα πίσω από αυτή τη σεληνιακή ενέργεια? Ας ξεκινήσουμε από τη μυθολογία. Στην ελληνική παράδοση, η σελήνη, η αρχαίγονη Τιτανίδα, διασχίζει κάθε νύχτα τον ουρανό με το ασημένιο άρμα της, συμβολίζοντας την ψυχή που φωτίζει το σκοτάδι. Δίπλα της βρίσκεται η Άρτεμις, θεά της άγριας φύσης, της ανεξαρτησίας και της προστασίας, η οποία συνδέθηκε στενά με το φεγγάρι. Και φυσικά η Εκάτη, η θεά των σταυροδρομιών, της μαγείας και της νύχτας, που κυβερνά τη σκοτεινή όψη της σελήνης, προσφέροντας σοφία, προστασία και καθοδήγηση στα αόρατα μονοπάτια. Στην Αιγυπτιακή μυθολογία, ο Θόθ γίνεται ο φορέας της ελληνιακής σοφίας, της γνώσης και της γραφής, ενώ ο Χονσού διασχίζει τον ουρανό ως θεός του σεληνιακού φωτός και της θεραπείας. Στην αλχημία, η σελήνη συνδέεται με το ασίμι, το μέταλλο της καθαρότητας, της αντανάκλασης και της ψυχικής διάβγειας, συμβολίζοντας τη δεκτικότητα, τη διαίσθηση και τον εσωτερικό κόσμο. Αν όμως προχωρήσουμε πέρα από τους μύθους και περάσουμε στην εσωτερική παράδοση της Δύσης, τα πράγματα γίνονται ακόμη πιο ενδιαφέροντα. Στην Καμπάλα, η σελήνη αντιστοιχεί στη σφαίρα Γεσόντ, το θεμέλιο του δέντρου της ζωής. Το Γεσόντ αποτελεί τη γέφυρα ανάμεσα στον αόρατο και τον υλικό κόσμο. Είναι ο χώρος όπου τα όνειρα, τα σύμβολα, η φαντασία και το υποσυνείδητο αρχίζουν να παίρνουν μορφή. Ο κυβερνήτης αυτής της σφαίρας θεωρείται ο Αρχάγγελος Γαβριήλ. Ο Γαβριήλ είναι ο φύλακας των υδάτων, των συναισθημάτων, της διαίσθησης και των ονείρων. Είναι εκείνος που, σύμφωνα με την παράδοση, μας βοηθά να κατανοούμε τα εσωτερικά μηνύματα που αναδύονται μέσα από το υποσυνείδητό μας. Σε ορισμένες νεότερες εσωτερικές παραδόσεις αναφέρεται επίσης και το όνομα Ταρχιήλ, το οποίο αποδίδεται σε μια σεληνική πνευματική οντότητα, η διάνοια. Αν και η παρουσία του δεν τεκμηριώνεται με τον ίδιο τρόπο στα κλασικά ερημητικά κείμενα, συνδέεται συμβολικά με τη λεπτοφυή, διαισθητική και προστατευτική ενέργεια της σελήνης. Οι διάφορες αυτές πνευματικές μορφές δεν χρειάζεται να αντιμετωπίζονται κυριολεκτικά. Μπορούν να ειδωθούν ως αρχέτυπα ή ως συμβολικές εκφράσεις των διαφορετικών όψεων της σεληνιακής ενέργειας που συνοδεύουν τον άνθρωπο στην πορεία της εσωτερικής του εξέλιξης.